Καλώς ήρθατε, αγαπημένοι φίλοι μου, στην σημερινή μας πρακτική Yoga Nidra. Yoga από σανσκριτικά σημαίνει ένωση ή συνειδητότητα. Nidra σημαίνει ύπνος. Οπότε Yoga Nidra από σανσκριτικά σημαίνει συνειδητός ύπνος. Στην Yoga Nidra εμείς λειτουργούμε βαθιά μέσα στο υποσυνείδητο και παίρνουμε κάποια απόφαση για μας, λεγόμενη Sankalpa. Οπότε όταν αναφέρω στην πρακτική μας τώρα παίρνουμε Sankalpa, θα επαναλαμβάνετε 3 φορές μέσα σας. Απόφαση μπορεί να είναι κάποια ποιότητα ή κάτι που θέλετε να πραγματοποιηθεί στη ζωή σας, να εμφανιστεί στη ζωή σας. Νιώστε τι έχετε ανάγκη. Μπορεί να είναι αγάπη, γαλήνη, ηρεμία, χαρά. Επιλέξτε μία λέξη και θα την επαναλαμβάνετε στην αρχή και στο τέλος όταν σας αναφέρω. Επίσης στη Yoga Nidra από την αρχή θα έχουμε περιφορά συνειδητότητας. Θα αναφέρω διάφορα σημεία του σώματος και θα φέρετε το νου σας σε αυτό το σημείο και θα το χαλαρώνετε νοητικά. Οπότε ξεκινάμε. Ξαπλώστε άνετα. Ξαπλώστε ανάσκελα. Κλείστε τα μάτια σας. Τα χέρια σας είναι χαλαρά και οι παλάμες των χεριών στραμμένες προς τα επάνω. Τα πόδια σας είναι λίγο ανοιχτά. Πάρτε 3 βαθιές χαλαρές αναπνοές. Πάρτε πρώτη εισπνοή και καθώς εισπνέετε, νιώστε το σώμα σας να αφήνετε στο στρώμα. Πάρτε δεύτερη εισπνοή και καθώς εισπνέετε, νιώστε οι σκέψεις σας να αφήνονται στο στρώμα. Πάρτε τρίτη εισπνοή και καθώς εκπνέετε, νιώστε συναισθήματά σας να αφήνονται στο στρώμα. Συνειδητοποιήστε σημεία επαφής του σώματος και του στρώματος. Πόδια και στρώμα. Χέρια και στρώμα. Πίσω μέρος στο κεφάλι και στρώμα. Πίσω μέρος του σώματος και στρώμα. Και τώρα πάρτε την απόφασή σας, την Sankalpa. Επαναλαμβάνετε την 3 φορές με δύναμη, αίσθημα και επίγνωση. Και τώρα να ξεκινήσουμε το ταξίδι στο σώμα μας. Να αναφέρω διάφορα σημεία του σώματος. Να φέρετε το νου σας σε αυτό το σημείο, την συνείδηση και να το χαλαρώνετε νοητικά. Ξεκινάμε από δεξιά πλευρά του σώματος. Αντίχειρας δεξιού χεριού. Δεύτερο δάχτυλο. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο. Παλάμη. Καρπός. Αγώνας. Ώμος. Μασχάλ. Πλευρό. Μέση. Δεξιός γλουτός. Δάχτυλα δεξιού ποδιού. 1, 2, 3, 4, 5,
αριστερή πλευρά του σώματος, αντίχειρας αριστερού χεριού. Δεύτερο δάχτυλα, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, παλάμη, καρπός, αγώνας, ώμος, μασχάλη, πλευρό, μέση, γλουτός, μυρός, γόνατο, γάμπα, αστράγαλος, πτέρνα. Δάχτυλα αριστερού ποδιού. 1, 2, 3, 4, 5. Μπροστινό μέρος του σώματος. Πηγαίνετε στο κεφάλι. Κορυφή του κεφαλιού. Μέτωπο. Δεξιό μάτι. Αριστερό μάτι. Δεξιό αυτί. Αριστερό αυτί. Δεξιό ρουφούνι. Αριστερό ρουφούνι. Πάνω χείλος. Κάτω χείλος. Δεξιό μέρος του στήθους. Αριστερό μέρος του στήθους. Αφαλός. 2 δάχτυλα κάτω από το αφαλό. Δάχτυλα δεξιού ποδιού. Δάχτυλα αριστερού ποδιού. Πίσω μέρος του σώματος. Δάχτυλα αριστερού ποδιού. Δάχτυλα δεξιού ποδιού. Δεξιός γλουτός. Αριστερός γλουτός. Περιοχή της μέσης. Ολόκληρη σπονδυλική στήλη. Ολόκληρη σπονδυλική στήλη. Ολόκληρη σπονδυλική στήλη. Πίσω μέρος της πλάτης. Αφιένας. Πίσω μέρος κεφαλιού. Ολόκληρο το σώμα. Ολόκληρο το σώμα. Ολόκληρο το σώμα. Και τώρα οραματιστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα πανέμορφο ήρεμο μέρος. Και τώρα δείτε τι από ουράνια κατεβαίνει μεγάλη στήλη φωτός, χρυσό φως, και βρίσκεστε σε αυτή τη στήλη φωτός. Το φως κατεβαίνει από κορυφή του κεφαλιού. Πλημμυρίζει ολόκληρο το εγκέφαλό σας. Φως και θεραπευτική ενέργεια. Ο νους σας ερημεί. Εξαπλώνεται σε όλο το πρόσωπο. Και το πρόσωπο λάμπει μέσα σε αυτό το φως. Κατεβαίνει στο αυγένα, στα χέρια. Και τα χέρια είναι πλημμυρισμένα με φως τώρα και με ενέργεια. Το φως κατεβαίνει στο στήθος, στους πνεύμονες. Δείτε τους πνεύμονες μέσα στο χρυσό θεραπευτικό φως. Να λιώζονται, να καθαρίζονται σε αυτό το φως. Κατεβαίνει στην καρδιά. Όλη η καρδιά τώρα μέσα στο χρυσό φως. Κατεβαίνει στη κοιλιά και σε όλα τα κοιλιακά όργανα. Πλημμυρίζει το στομάχι, το ένταρο. Κατεβαίνει στα γεννητικά όργανα και συνεχίζει να εξαπλώνεται στα πόδια, φτάνοντας ως δάχτυλα των ποδιών. Τώρα δείτε, ολόκληρο το σώμα είναι πλημμυρισμένο με αυτό το χρυσό φως, με θεραπευτική ενέργεια. Αν υπάρχει κάποιο όργανο ή σημείο
που έχει ανάγκη από φως, ενέργεια, θεραπεία, στείλτε τώρα σε αυτό το σημείο και δείτε ότι λούζετε σε αυτό το χρυσό φως. Κάθε σκοτεινό σημείο που μπορεί να υπάρχει αρχίζει λάμπει με φως. Το σημείο ή όργανο καθαρίζεται, θεραπεύεται, είναι πλημμυρισμένο στο εδώ και τώρα με ενέργεια. Στείλτε ως κάθε κύτταρο του σώματός σας και δείτε κάθε κύτταρο να λάμπει από μέσα προς τα έξω, με ζωντάνια, με φως, με υγεία. Στείλτε αγάπη μέσα από την καρδιά σας σε αυτό το όργανο ή σημείο που έχει ανάγκη από θεραπεία και φως. Και δείτε ξανά όλο το σώμα σας πλημμυρισμένο με φως, έως κάθε κύτταρο να λάμπει με υγεία, με ζωντάνια. Είστε μέσα στο χρυσό θεραπευτικό φως. Και τώρα αυτό το θεραπευτικό φως εξαπλώνεται και στο νοητικό επίπεδο σας. Νιώστε νοσηρεμία. Νιώστε ηρεμία και γαλήνη να εξαπλώνεται μέσα σας. Στείλτε αυτή η ενέργεια και στο συναισθηματικό σας επίπεδο. Νιώστε συναισθήματα χαράς, αγάπης, αρμονίας, ευδαιμονίας. Πλημμυρίζουν στο εδώ και τώρα ολόκληρο το είναι σας. Βιώστε το, απολαύστε το. Και τώρα στείλτε στο ενεργειακό σας επίπεδο. Δείτε η ενέργεια εξαπλώνεται και χρυσό φως πλημμυρίζει ολόκληρο ενεργειακό σας πεδίο. Εξαπλώνεται έξω από σας 1,5-2 μέτρα στην άβρα σας, στην ενεργειακό σας σώμα. Και είστε γεμάτοι ενέργεια, δύναμη, ζωντάνια, υγεία, χαρά. Στο εδώ και τώρα βιώστε το, απολαύστε το, κάντε το εμπειρία. Και τώρα δείτε τον εαυτό σας, πλημμυρισμένοι με αυτό το χρυσό θεραπευτικό φως. Είστε αυτό το φως. Νιώστε σύνδεση με ανώτερο εαυτό σας, με το Θεό ή με το σύμπαν, όπως το ορίζετε εσείς, με το ανώτερο εαυτό σας. Βιώστε αυτή τη σύνδεση, ανοιχτείτε προς αυτήν. Και τώρα αφήστε τον εαυτό σας και νιώστε τι γίνεστε ένα με ολόκληρο το σύμπαν, με το ανώτερο εαυτό σας. Είστε ένα. Βιώστε αυτή την ένωση. Ολόκληρο το σύμπαν είναι μέσα σας. Ο Δημιουργός
Είναι μέσα σας. Βιώστε το. Απολαύστε το. Στείλτε αγάπη στο ανώτερο αυτό σας και νιώστε η αγάπη έρχεται από αυτόν και πλημμυρίζει ολόκληρο το είναι σας. Βρίσκεστε σε απόλυτη ένωση με ανώτερο αυτό σας, μέσα στην αγάπη, μέσα στην θεραπευτική ενέργεια και χρυσό φως. Και τώρα θυμηθείτε και πάλι την απόφασή σας, την σανκάλπα σας, που έχετε πάρει από την αρχή. Επαναλαμβάνετε την ακόμα 3 φορές, με δύναμη, έσφημα και επίγνωση. Και σιγά σιγά επανέρχεστε και πάλι στον εαυτό σας. Νιώστε και πάλι σημεία επαφής του σώματος και του στρώματος. Χέρια και στρώμα, πόδια και στρώμα, πίσω μέρος του κεφαλιού και στρώμα, πίσω μέρος του σώματος και στρώμα. Και σιγά σιγά επανέρχεστε στον εαυτό σας και πάλι κουνήστε τα απαλά δάχτυλα των χεριών και των ποδιών σας. Και σιγά σιγά ανοίγετε τα μάτια σας. Η πρακτική της Ιόγας Νίδρας ολοκληρώθηκε.